Στις ασκήσεις πράξης που θα κάνουμε αυτή την ώρα, θα ασχοληθούμε με ένα παράδειγμα, με το παράδειγμα μάλλον του ορισμού ενός αθρηστή και ενός ημιαθρηστή. Μάλλον από ένα ημιαθρηστή θα ξεκινήσουμε. Στην ώρα λοιπόν αυτή των ασκήσεων πράξης θα ασχοληθούμε με το παράδειγμα ενός ημιαθρηστή και ενός πλήρους αθρηστή, τα οποία θα τα χρησιμοποιήσουμε ως δομικά στοιχεία για να φτιάξουμε αθρηστές διαφόρων διαστάσεων. Οι αθρηστές που θα μελετήσουμε στην επόμενη ώρα ασκήσεων πράξης θα αποτελέσουν και τη δεύτερη ομάδα θεμάτων, όπως θα δείτε την ερχόμενη εβδομάδα. Επειδή πριν ξεκινήσουμε κάναμε ανάθεση κάποιων εργασιών που αφορούν συστήματα ασφαλείας, όπως το παράδειγμα που κάναμε στις προηγούμενες ασκήσεις πράξης, σε όσους ανατέθηκε αυτή κάποια τέτοια μάλλον εργασία, το μόνο που θέλω να πω είναι ότι στον κώδικά σας θέλω να μην χρησιμοποιήσετε τον τύπο bit που βλέπουμε εδώ, αλλά τον τύπο standard logic που θα χρησιμοποιήσουμε από εδώ και πέρα. Έτσι λοιπόν, γιατί υπάρχει κάποιο πρόβλημα ουσιαστικά στο αν πάμε να υλοποιήσουμε αυτό το κύκλωμα, ότι αν έχει χρησιμοποιηθεί ο τύπος bit δεν είναι συμβατός με πραγματικά κυκλώματα και δημιουργούνται διάφορα ζητήματα σε αυτό το σημείο. Για το διαδικαστικό της υπόθεσης, το τι θα κάνετε όταν έρθει η ώρα να παρουσιάσετε αυτές τις εργασίες, μπορώ να πω τα εξής. Ουσιαστικά πρέπει σε τέτοιου τύπου θέματα να ορίσετε πρώτα απ' όλα από τη γενική περιγραφή τον πίνακα αληθείας, όπως κάναμε με το παράδειγμα αυτό των προηγούμενων ασκήσεων πράξης, να κάνετε την καλύτερη δυνατή απλοποίηση που μπορείτε ώστε να προκύψουν οι αντίστοιχες λογικές συναρτήσεις, στη συνέχεια να φτιάξετε κώδικα VHDL που να υλοποιεί αυτό το σύστημα και αυτό το κώδικα να τον εξομοιώσετε σε ένα εργαλείο, είτε το Max Plus 2 που είδαμε ήδη, είτε το Model Sim το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε αυτή την ώρα για να δούμε το δεύτερο παράδειγμα. Εγώ θα σας προέτρεπα να χρησιμοποιήσετε το Model Sim που είναι ένα πολύ πιο μοντέρνο εργαλείο, παρότι δεν έχουμε οδηγίες στα ελληνικά έτοιμες σε αυτό το εξάμηνο. Μπορείτε όμως απλά να καταγράψετε τα βήματα που θα σας δείξω τώρα και θα τα κάνω αργά, όσο πιο αργά γίνεται, ή να ψάξετε και λίγο μόνοι σας στα αγγλικά manual. Είναι μια καλή άσκηση να εξασκηθείτε λίγο και σε αυτό τον τομέα. Κατά την παρουσίαση η οποία θα γίνει από τα μισά του εξαμήνου και μετά, θα συνεννοηθούμε ακριβώς πότε θα αρχίσουν οι πρώτες ομάδες να παρουσιάζουν. Έχετε λοιπόν πάρα πολύ χρόνο μπροστά σας, ασχέτως αν εγώ σας προτρέπω να μην το αφήσετε, έχοντας κάνει ήδη τις προηγούμενες ασκήσεις πράξης και έχοντας στο μυαλό σας ακριβώς πώς κάναμε τη διαδικασία σχεδίασης, είναι πολύ πιο εύκολο τώρα να κάνετε την εργασία, παρά να ξεχάσετε ακριβώς πώς υλοποιήσαμε το προηγούμενο παράδειγμα και να έχουν περάσει κάποιες εβδομάδες ή κάποιοι μήνες, θα δυσκολευτείτε πολύ περισσότερο τότε. Προετοιμάστε το από τώρα να είστε έτοιμοι. Αυτό είναι σαν συμβουλή. Δικό σας όμως θέμα είναι τελικά πότε θα το κάνετε. Δεν έχω κάτι άλλο να πω για τις ασκήσεις. Μπορούμε να περάσουμε κατευθείαν στο δεύτερο τμήμα, που όπως σας είπα χρησιμοποιεί το Model Sim εξομοιωτή. Έχουμε μία διαφορά σε σχέση με πέρυσι, αν είναι κάποιοι που παρακολούθησαν τις ασκήσεις πράξης πέρυσι. Πέρυσι, σαν βασικό εργαλείο για να κάνουμε τη σχεδίαση του κώδικα μας, είχαμε το Quartus 2 της Altera. Το Quartus 2, όμως, μπορεί να χρησιμοποιήσει διαφορετικούς VHDL εξομοιωτές για να βγάλει εξομοιώσεις και να μας δείξει πώς δουλεύει το σύστημά μας. Εγώ πέρυσι χρησιμοποιούσα ως αρχή σχεδίασης το Quartus 2 και όταν επρόκειτο για τη φάση της εξομοίωσης έμπαινε στη μέση το Model Sim. Επειδή όμως και το Model Sim σε επίπεδο VHDL μπορεί να κατευθείαν να σου επιτρέψει να περιγράψεις τον κώδικά σου κατευθείαν εκεί για να σας διευκολύνω, σκέφτομαι φέτος να χρησιμοποιήσουμε μόνο το Model Sim και όχι το Quartus 2. Πότε θα ήταν χρήσιμο το Quartus 2? Εάν είχαμε σκοπό να χρησιμοποιήσουμε συγκεκριμένα μοντέλα της εταιρείας Altera για να υλοποιήσουμε το σύστημά μας. Επειδή εδώ απλά γράφουμε VHDL και όχι, δεν φτάνουμε σε επίπεδο υλοποίησης, δεν υπάρχει λοιπόν γι' αυτό το λόγος να μπλέξουμε και το Quartus 2. Το Model Sim λοιπόν το έχω σαν
εικονίδιο στην επιφάνεια εργασίας, το ξεκινώ και παράλληλα έρχομαι να ορίσω το δεύτερο παράδειγμα με το οποίο θα ασχοληθούμε, το οποίο είναι ένας ημιαθρηστής. Για να δούμε λοιπόν πώς ορίζεται ένας ημιαθρηστής. Καταρχάς, για να καταλάβουμε, παιδιά, τη χρήση του ημιαθρηστή, πρέπει να ανακεφαλαιώσουμε πώς γίνεται η πρόσθεση στο διαδικό σύστημα δύο αριθμών. Ας πάρουμε δύο απλούς τετράμπιτους διαδικούς αριθμούς, ας βάλουμε τον ένα κάτω από τον άλλο και να σκεφτούμε όπως θα σκεφτόμασταν στο δεκαδικό σύστημα. Έστω λοιπόν ότι έχω τους εξής αριθμούς. Αυτούς εδώ. Ποιοι αριθμοί είναι αυτοί στο δεκαδικό? Αυτός είναι ο 11, ο πάνω, και ο κάτω είναι ο 13. Θέλουμε λοιπόν να προσθέσουμε τον 11 συν 13 για να βγει αποτέλεσμα 24. Στο διαδικό σύστημα, όπως και στο δεκαδικό, θα τραβούσαμε μία οριζόντια γραμμή κάτω από τους δύο αριθμούς και θα αρχίζαμε να σκεφτόμασταν ως εξής. Προσθέτω τα αντίστοιχα ψηφία έτσι όπως είναι στοιχισμένα το ένα κάτω από το άλλο, έχοντας όμως υπόψη ότι αν το άθροισμα υπερβαίνει το 1, δηλαδή είναι 2 ή 3, τότε πρέπει να γράψω ένα ψηφίο εδώ και πιθανό κρατούμενο να το κρατήσω για την πρόσθεση των επόμενων αριθμών, του επόμενου ζεύγους δηλαδή προς τα αριστερά πηγαίνοντας. Ξεκινάω λοιπόν και λέω 1 συν 1 μου κάνει στο δεκαδικό 2. Το 2 όμως στο διαδικό γράφεται 1-0. Από το 1-0, το 0 που είναι το λιγότερο σημαντικό ψηφίο το γράφω εδώ και το 1 το σημειώνω προς το παρόν από κάτω ως κρατούμενο. Πού μου χρησιμεύει το κρατούμενο? Στην πρόσθεση των επομένων διαδικών ψηφίων, στα οποία δεν έχω δύο πράγματα να προσθέσω, αλλά 3. 1 συν 0 συν το 1 που είναι το κρατούμενο από την προηγούμενη πράξη. 1 και 0 και 1 μου κάνει 2, που πάλι το 2 γράφεται ως 0 και 1 κρατούμενο. Στην τρίτη πρόσθεση, στο τρίτο ζεύγος, έχω 0 και 1 συν 1 το προηγούμενο κρατούμενο, πάλι 2, 0 και 1 κρατούμενο. Και στην τελευταία πρόσθεση έχω 1 το κρατούμενο συν 1 συν 1, μου κάνει 3 στο δεκαδικό, που στο διαδικό σημαίνει 1-1, που σημαίνει 1 εδώ και 1 τελικό κρατούμενο. Το τελικό κρατούμενο το γράφω μπροστά, γιατί ουσιαστικά είναι ένα πιο σημαντικό ψηφίο που έχει δημιουργηθεί μπροστά στα 4. Θυμηθείτε ότι στην πρόσθεση αριθμών που αποτελείται ο καθένας από νη bit, το αποτέλεσμα μπορεί να είναι το πολύ μέχρι νη συν 1 bit να χρειάζεται για να αποθηκευθεί. Κάθε ζεύγος αριθμών των νη bit που προσθέτω έχει αποτέλεσμα που χρειάζεται νη συν 1 bit για να αποθηκευθεί. Τι κάναμε λοιπόν εδώ? Σκεφτείτε ότι οι δύο αριθμοί που είχαμε θα μπορούσα συμβολικά να τους πω ότι ο πρώτος είναι ο α και ο δεύτερος ο β. Ο α αποτελείται από 4 bit που τα λέω α3, α2, α1, α0 και ο δεύτερος από 4 bit που θα τα πω β3, β2, β1, β0. Θέλω λοιπόν για την πρώτη πρόσθεση που έκανα να έχω ένα σύστημα, ας το ζωγραφίσω λίγο δεξιότερα, να έχω ένα σύστημα το οποίο να παίρνει δύο εισόδους, την α0 και την β0 και να μου βγάζει μία έξοδο που λέγεται sum, άθροισμα δηλαδή, και αν προκύψει πιθανό κρατούμενο, αυτό είναι ένα δεύτερο σήμα που θα το πω κρατούμενο. Αλλάξω μαρκαδόρο. Που θα το πω κρατούμενο. Για να γίνει λοιπόν η πρόσθεση του πρώτου ζεύγους διαδικών ψηφίων, χρειάζομαι ένα σύστημα με δύο εισόδους και δύο εξόδους. Για να το περιγράψουμε αυτό το σύστημα με πίνακα λιθίας. Θα γράψω από αριστερά τις εξόδους και δεξιά τις εισόδους,
βολεύει λίγο καλύτερα σε αυτή την περιγραφή. Έχω λοιπόν και μάλιστα με τη σειρά κρατούμενο, άθροισμα, γενικά, αβ. Ας το πω α0, β0, ούτως ή άλλως αναφέρομαι σε αυτό εδώ το σημείο. Λοιπόν, και μάλιστα θα βάλω και αυτό εδώ μπροστά για να καταλαβαίνουμε ότι όλα αυτά αφορούν το στάδιο νούμερο 0 της πρόσθεσης. Ο δείκτης 0 που έβαλα σε αυτά τα ονόματα, το μόνο που υποδηλώνει είναι ότι απλά πάω να κάνω τη δουλειά που χρειάζεται να κάνει ένα κύκλωμα για να προσθέσει τα δύο λιγότερο σημαντικά ψηφία ενός αριθμού. Με δύο εισόδους έχω 4 συνδυασμούς να ελέγξω. Το μόνο που πρέπει να κάνω για να ορίσω το τι πρέπει να συμβεί στις εξόδους μου σε κάθε περίπτωση είναι να δω τι βγάζει η πρόσθεση των δύο αυτών διαδικών αριθμών σε κάθε περίπτωση. 0 και 0 μου βγάζει 0. 0 και 1 μου βγάζει 1. 1 και 0 αθροίζεται σε 1. 1 και 1 μου κάνει 2, που το 2 γράφεται 0 και 1 κρατούμενο. Κρατούμενο τις προηγούμενες περιπτώσεις δεν βγήκε. Επομένως το κρατούμενο σε όλες τις άλλες περιπτώσεις βγαίνει 0. Από αυτόν εδώ τον ορισμό βλέπετε κατευθείαν να έχουν προκύψει για το C0 και για το S0 δύο γνωστές σας πράξεις. Ας αγνοήσουμε το S0 και ας δούμε το κρατούμενο. Το κρατούμενο είναι 1, μόνο αν και οι δύο είσοδοι είναι 1. Επομένως για ποια πράξη μιλάμε? AND. Άρα, C0 ισούται με α0 AND β0. Η δεύτερη πράξη, το sum, το άθροισμα, έχει 1 στην έξοδο, αν μόνο μία από τις εισόδους είναι 1. Αν και οι δύο είσοδοι είναι 0 ή και οι δύο είσοδοι είναι 1, τότε δεν βγάζει άσο στην έξοδο, βγάζει 0. Ποια πράξη? Η XOR. Άρα λοιπόν το S0 είναι α0 XOR β0. Κατά συνέπεια, παιδιά, θα μπορούσαμε, εφόσον μιλάμε κατευθείαν για γνωστές πύλες, να πούμε ότι ο ημιαθροιστής μπορούσε να φτιαχτεί από μία πύλη XOR που παίρνει κατευθείαν τα α0 και τα β0 και βγάζει το S0 και μία πύλη AND που παίρνει τις δύο εισόδους πάλι για να βγάλει το C0. Ξέρουμε λοιπόν πολύ εύκολα κατευθείαν ποιο κύκλωμα υλοποιεί τον ημιαθροιστή. Ή half adder, όπως ονομάζεται στα αγγλικά. Ημιαθροιστής, λοιπόν. Το ερώτημα είναι ότι ο ημιαθροιστής θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για την πρόσθεση των δύο λιγότερων σημαντικών ψηφίων, αλλά δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για το δεύτερο, τρίτο ή τέταρτο στάδιο του παραδείγματος που σας έκανα. Γιατί δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί? Τι πρόβλημα έχουμε στα επόμενα στάδια? Τι δεν λαμβάνεται υπόψη? Τι δεν μπορεί να ληφθεί υπόψη αν χρησιμοποιήσουμε ημιαθροιστή? Εδώ, για πες. Το κρατούμενο, ακριβώς Ιωάννα. Το προηγούμενο κρατούμενο δεν μπορεί να ληφθεί υπόψη. Άρα, για να κάνουμε την πρόσθεση στα άλλα στάδια, χρειαζόμαστε ένα σύστημα που εκτός από την πρόσθεση των δύο ψηφίων, πρέπει να λαμβάνει υπόψη του και το κρατούμενο από προηγούμενη πράξη. Επειδή τώρα αυτό εδώ θα το χρησιμοποιήσω το δείκτη όχι σαν νούμερο 0 για να δείξω το στάδιο, αλλά σαν CI για το κρατούμενο εισόδου και C όμικρον για το κρατούμενο εξόδου, θα σβήσω τα 0 από τα ονόματα των προηγούμενων. Αυτό δεν χρειάζεται να το χαλάσω, απλά έχετε υπόψη σας ότι τώρα τον πλήρη αθροιστή, full adder, όπως ονομάζεται,
θα πρέπει να φτιάξω έναν πίνακα αληθείας με 8 συνδυασμούς, γιατί έχω 3 εισόδους. Έχω κρατούμενο εισόδου το α και το β. Το αντίστοιχο bit του α και του β. Αυτό λοιπόν, για να το υλοποιήσω, για να μην γράψω πολύ χαμηλά και να βλέπετε η πίσω, θα σβήσω αναγκαστικά αυτό εδώ. Εξάλλου έχουμε βγάλει ήδη τα αποτελέσματα του πίνακα αληθείας και θα το γράψω ως εξής. Η έξοδή μου, C0, Cout μάλλον και S, η είσοδή μου, κρατούμενο εισόδου α και β. Και φτιάχνω όλους τους συνδυασμούς για τις 3 εισόδους. Ορίστε οι 3 συνδυασμοί. Πώς θα ορίσω τις εξόδους μου για να δουλεύει σύμφωνα με την πράξη που θέλω να το αξιοποιήσω, δηλαδή για να φτιάξω έναν αθροιστή πολλών bit, διαδικών αριθμών πολλών bit. Κάνω απλά πάλι πρόσθεση 3 bit και βλέπω τι βγαίνει κάθε φορά σαν αποτέλεσμα. 0 και 0 και 0 βγάζει 0 στο αποτέλεσμα. 0 και 0 και 1 βγάζει 1 στο αποτέλεσμα. 0 και 1 και 0 μου βγάζει 1. 0 και 1 και 1 μου βγάζει 2, που το 2 είναι 0 το λιγότερο σημαντικό ψηφίο και 1 το κρατούμενο. 1 και 0 και 0, βλέπετε δεν παίζει ρόλο που βρίσκω, σε ποια σειρά βρίσκω το 1, κάνω απλά άθρηση. Στον άθρηση θα μπορούσα να έχω και αντιμετάθεση αριθμών, δεν παίζει κανένα ρόλο. 1 και 0 και 0, μονάδα χωρίς κρατούμενο. Εδώ έχουμε 0 αποτέλεσμα και 1 κρατούμενο, ομοίως και εδώ. Και εδώ που μου κάνει 3, 1 και 1 και 1, έχω 1 και 1 το κρατούμενο. Αυτά που δεν σημείωσα είναι προφανώς 0 τα κρατούμενα σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ για να μπορέσουμε να εξάγουμε απλοποιημένες μορφές των C, Out και S, θα χρειαστούμε πίνακες Καρνό. Και μάλιστα θα δείτε ότι δεν είναι πάντα εφικτό το να κάνουμε και πολύ καλές απλοποιήσεις. Θα φέρουμε σε ένα σημείο της απλοποίησης, αλλά δεν γίνονται και πάρα πολλά πράγματα όπως θα δείτε. Για να φτιάξω τον πίνακα Καρνό, ας σβήσω αυτό το παράδειγμα. Πίνακας Καρνό 3 μεταβλητών είναι όπως κάναμε στις προηγούμενες ασκήσεις πράξης. Ζωγραφίζουμε λοιπόν με αυτήν εδώ τη μορφή. Και λέμε, ας πάρουμε το κρατούμενο εισόδου να καλύπτει αυτή τη γραμμή, αυτό να είναι το α και αυτό να είναι το β. Και ας βάλουμε άσους εκεί που έχουμε άσους στο C0. Ας πούμε ότι αυτό εδώ αναφέρεται στο C0, στο κρατούμενο εξόδου. Θα φτιάξουμε άλλον πίνακα για το sum. Πάμε να βρούμε στο κρατούμενο εξόδου που βρίσκονται οι άσοι. Ο ένας άσος βρίσκεται εκεί που είναι με αντιστροφή το CI και χωρίς αντιστροφή το AB. Χωρίς αντιστροφή το AB είναι εδώ, με αντιστροφή το CI είναι εδώ. Επομένως, ο πρώτος άσος μπαίνει εδώ. Ο δεύτερος είναι σε σημείο που το CI και το B δεν έχουν αντιστροφή και έχει μόνο το α αντιστροφή. Το α αντιστροφή είναι κάπου εδώ. Το CI και το B να μην έχουν αντιστροφή είναι μόνο εδώ. Να που μπαίνει ο δεύτερος άσος. Ο τρίτος, το B μόνο να έχει αντιστροφή, άρα το CI χωρίς, το α χωρίς και το B με αντιστροφή είναι αυτό εδώ και αν κάνετε το ίδιο θα δείτε ότι και το τελευταίο βγαίνει εδώ, σε αυτό το σημείο. Το τέταρτο. Τέταρτος άσος. Τι απλοποίηση μπορούμε να κάνουμε σε έναν τέτοιο πίνακα Καρνό? Ψάχνουμε να βρούμε γειτονικούς άσους, οριζόντια ή κάθετα, που είναι όμως ομάδες δυνάμεις του 2. Δηλαδή διάδες ή τετράδες. Τετράδες δεν μπορούμε να φτιάξουμε έτσι, αν είναι τοποθετημένοι οι άσοι, δεν θεωρούνται γειτονικοί. Είναι ακτινωτά κατά κάποιο τρόπο. Επομένως η τετράδα έφυγε. Πάμε για διάδες. Διάδες μπορούμε να σχηματίσουμε αυτήν, αυτήν και αυτήν. Θα έχουμε λοιπόν 3 γινόμενα που θα αθρίζονται στο αποτέλεσμα. Το C0 θα είναι άθροισμα 3 γινωμένων. Το πρώτο γινόμενο θα βγει από εδώ. Ποια μεταβλητή μόνο αλλάζει? Η B.
η α και η ci δεν αλλάζουν κατά συνέπεια. Και μάλιστα έχουμε ci χωρίς αντιστροφή. Γιατί και το ci που δεν αλλάζει εδώ και το α είναι μέσα στα άγκιστρά τους, άρα δεν έχουμε πρόβλημα. Το δεύτερο, το α και το β είναι σαν δεύτερο άθροισμα και αλλάζει το C, το οποίο εδώ είναι χωρίς αντιστροφή, εδώ είναι με αντιστροφή. Επειδή αλλάζει, φεύγει το C και μένουν το α και το β. Και ο τρίτος συνδυασμός είναι το B και το CI, γιατί αλλάζει το α. Το α είναι χωρίς αντιστροφή εδώ, με αντιστροφή εδώ. Άρα το α φεύγει και μένουν μόνο το B και το C, που και στα δύο κελιά είναι χωρίς αντιστροφή. Να λοιπόν η καλύτερη έκφραση που μπορούμε να βρούμε για το C out. Για το sum τώρα θα φτιάξουμε έναν άλλο πίνακα. Ή αν θέλετε, για να το βλέπετε πιο πίσω, θα σβήσω τους άσους που έβαλα πάνω. Για να βάλω άσους τώρα για το άθροισμα. Για να δούμε. Αυτός ο συνδυασμός δεν έχει αντιστροφή μόνο στο β. Άρα λοιπόν είναι μέσα στο β, αλλά έξω από το α και τα σ. Είναι αυτό εδώ. Είναι μόνο μέσα στο άγκιστρο του β. Έξω από το άγκιστρο του α και του σ. Ο δεύτερος άσος, στο δεύτερο άσο δεν έχει αντιστροφή μόνο το α. Επομένως είναι κάπου εδώ, αλλά έξω από το σ και το β. Είναι αυτό εδώ. Ο τρίτος άσος δεν έχει αντιστροφή μόνο το σ. Είναι λοιπόν κάποιο από αυτά εδώ που πρέπει να είναι έξω από το α και το β. Να το. Και ο τελευταίος άσος, όλα χωρίς αντιστροφή. Είναι εδώ. Τι βλέπετε σε αυτό? Μπορούμε να κάνουμε κάποια απλοποίηση? Βλέπετε κάποιον γειτονικών? Όχι. Άρα, εδώ δεν μπορεί να γίνει, παιδιά, κάποια απλοποίηση στον πίνακα Καρνό. Θα γράψουμε αναγκαστικά την σχέση με τον τρόπο που θα έβγαινε αν πηγαίναμε από τον πίνακα αληθείας κατευθείαν. Ποια είναι αυτή η σχέση? Sum S ισούται με. Αρχίζω και λέω. Ο άσος που εμφανίζεται στο πρώτο είναι CI, A με αντιστροφή και τα δύο, το B χωρίς αντιστροφή. Or. Ο δεύτερος άσος. C αντιστροφή, α χωρίς αντιστροφή, B με αντιστροφή. Ο τρίτος άσος. C χωρίς αντιστροφή, A, B με αντιστροφή. Και ο τελευταίος, όλα χωρίς αντιστροφή. Προσέξτε κάτι, παιδιά. Θα βρείτε, αν πάτε και στις σημειώσεις του εργαστηρίου, των ασκήσεων πράξης, εν πάση περιπτώσει, και αν ψάξετε μόνοι σας στο ίντερνετ σαν υλοποιήσεις, ότι μπορεί να μην γίνεται απλοποίηση από τον πίνακα Καρνό, αλλά μπορεί, κάνοντας κάποιο τύπου παραγοντοποίηση, βγάζοντας κάποιους κοινούς παράγοντες, να περιγράψεις τον πλήρη αθροιστή ως δύο ημιαθροιστές ή, εν πάση περιπτώσει, με κάποιες πύλες XOR στην πραγματικότητα. Αυτό ίσως το έχετε κάνει στα ψηφιακά συστήματα. Εδώ, επειδή δεν πρόκειται να φτιάξουμε πύλες, αλλά θα γράψουμε VHDL, δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο νόημα να προσπαθήσω να αλλάξω απλά τη μορφή αυτής της σχέσης. Επομένως, θα κρατήσω αυτές τις δύο σχέσεις για να φτιάξω κατευθείαν το δεύτερο παράδειγμά μου και να δούμε την VHDL που θα χρησιμοποιήσουμε μέσα στο εργαλείο ModelSim. Κάνω λοιπόν γρήγορα τον κώδικα σε αυτό το σημείο. Στις δε επόμενες ασκήσεις πράξης, την ερχόμενη εβδομάδα, θα δούμε πώς χρησιμοποιώντας πλήρεις αθροιστές και βάζοντάς τους σε σύνδεση μεταξύ τους, μπορούμε να φτιάξουμε αθροιστές 4μπιτων, 8μπιτων, 16μπιτων αριθμών, που είναι και τα θέματα των επόμενων εργασιών. Για να δούμε λοιπόν. Καταρχάς, επειδή σκοπεύω να μην χρησιμοποιήσω πάλι τον τύπο bit, ήδη τον χρησιμοποίησα σε δύο παραδείγματα, πρέπει να βάλω στη μέση τον standard logic, πρέπει για να μπορέσω να χρησιμοποιήσω
τον τύπο αυτόν, τον standard logic, να δηλώσω την αντίστοιχη βιβλιοθήκη πρώτα στον κώδικα μου. Αυτό γίνεται καταρχάς βάζοντας τη λέξη library τη δεσμευμένη και το όνομα της βιβλιοθήκης IEEE, που είναι του Institute of Electrical and Electronic Engineering, ενός πολύ μεγάλου οργανισμού που βγάζει και τα περισσότερα standards που αφορούν τηλεπικοινωνίες, ηλεκτρονικά κλπ. Στη συνέχεια δηλώνω Standard Logic, εδώ δεν θυμάμαι ακριβώς τον τύπο, θα το δούμε αν το βγάλει λάθος, τον 1164.all. Και στη συνέχεια, νομίζω ότι δεν θα χρειαστεί κάτι παραπάνω τώρα, υπάρχουν και άλλοι τύποι βιβλιοθηκών που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Θα δούμε καθώς θα φτιάχνω τον κώδικα στο Model Sim, αν χρειάζεται να τροποποιήσω κάτι στον ορισμό που δίνω εδώ. Entity λοιπόν, full adder, κάνω κατευθείαν τον full adder. Τον half adder είναι πιο απλός, μπορείτε να τον σκεφτείτε και μόνοι σας πώς θα γίνει. FA το γράφω, χωρίς πολλά παραπάνω. Is λοιπόν, port. Τι εισόδους έχω, A, B και CI. Άνω κάτω τελεία, αυτά είναι in και είναι τύπου τώρα αυτή τη φορά std logic, πάει το bit που είχαμε την προηγούμενη. Όλα αυτά εδώ το έκανα για να μπορώ να διώξω τον τύπο bit και να χρησιμοποιήσω τον standard logic. Σας έχω πει ότι ο τύπος bit έχει δύο καταστάσεις μόνο, 0 και 1. Αυτός όμως δεν μπορεί να περιγράψει ένα πραγματικό σήμα, γιατί ένα σήμα σημαίνει ένας αγωγός, ένα καλώδιο. Ένα σήμα, αν δεν είναι συνδεδεμένο πουθενά, δεν είναι ούτε 0 ούτε 1. Είναι σε μια άλλη ειδική κατάσταση που λέγεται υψηλής εμπέντεσης. Αν ένα σήμα βρεθεί όχι σε 0 ή σε 5 volt που είναι οι στάθμες για TTL σήματα, αλλά βρεθεί για παράδειγμα στα 2,5 volt και το σύστημα δεν μπορεί με σιγουριά να αναγνωρίσει τα 2,5 volt ως 0 ή ως 1, πάλι είναι σε μια άλλη κατάσταση που δεν περιγράφεται από τον τύπο bit. Αντίθετα, ο τύπος standard logic περιγράφει και τέτοιου τύπου καταστάσεις, γι' αυτό είναι πιο ακριβής. Γι' αυτό δουλεύουμε αποκλειστικά με το standard logic. Στη δε έξοδο έχουμε το CI και το SUM που είναι out, πάλι τύπου std logic, κλείνει η παρένθεση. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Είναι η έξοδος μου. C0. Το CI το έβαλα πάνω στην είσοδο. Ευχαριστώ. End, λοιπόν. Εδώ το όνομα του entity, ο full adder, και πάμε στο architecture. Ας βάλουμε ένα όνομα AR, πιανού entity του full adder is begin και κάτω από το begin γράφω κατευθείαν τους δύο τύπους αυτούς εδώ που σχηματίσαμε. Δηλαδή, cout, καταχώρηση A and CI, or A and B, κλείνει η δεύτερη παρένθεση, or B and CI, κλείνει η τρίτη παρένθεση. Και έχουμε sum από κάτω. Εδώ έχουμε πιο πολύπλοκα πράγματα. CI, μάλλον not CI, and not A and B, or not CI and A and not B. Or, ας το γράψω και λίγο δίπλα. Μάλλον, επειδή αυτά θα χρειαστεί να τα πληκτρολογήσω, ας μην τα γράψω όλα στον πίνακα. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να γράψω με τον ίδιο τρόπο και τους δύο τελευταίους όρους εδώ πέρα και να τελειώσω με end και architecture. Επειδή θα χρειαστεί κάποιος χρόνος, για να μην σας καθυστερήσω παραπάνω, περνάω κατευθείαν στο Model Sim τη διαδικασία. Αν δεν προλάβετε να καταγράψετε όλα τα βήματα με το ρυθμό που θα τα λέω, γράψτε όσα μπορείτε σήμερα και στο επόμενο μάθημα θα ξεκινήσουμε με παράδειγμα στο Model Sim, ώστε να κρατήσετε οδηγίες για το πώς εξομοιώνουμε κάτι. Εδώ λοιπόν, ξεκινάμε με έναν editor, στον οποίο εισάγω τον κώδικά μου. Ο κώδικάς μου είναι library
Ξεκινήσαμε με ελληνικά. Ας το αποθηκεύσω καλύτερα αυτό το αρχείο ως VHD, γιατί μπορεί να με υποβοηθήσει ο editor, αν ξέρει ότι πρόκειται για VHD, ώστε να μου δείχνει αν γράφω λάθος κάποιες δεσμευμένες λέξεις ή να μην χρειαστεί να τις περνάω ολόκληρες. Ας κάνω Save As, ας αφήσω το default directory όπου τα γράφει. Μάλλον δεν μου έχει, ίσως είναι καλύτερα να μην φτιάξω ένα γενικό αρχείο, αλλά να ζητήσω κατευθείαν τον τύπο του αρχείου που θέλω. Κατευθείαν, File λοιπόν μενού, New, υπομενού Source και κάτω από το υπομενού Source μπορούμε να βρούμε VHDL αρχείο κατευθείαν. Ας κάνω Save As αυτό το αρχείο τώρα πλέον με τον τύπο του VHD ως Full Adder, FA. Και ας ξεκινήσω να εισάγω τον κώδικα. Library IEEE, use IEEE δεν μου δείχνει ακριβώς πώς ονομάζεται IEEE. Οι έξοδοι S και C out, out std logic, κλείνει παρένθεση ερωτηματικό, end το full adder. Συνεχίζω στο architecture. Αν χρησιμοποιήσετε τον τύπο standard logic. Αν χρησιμοποιείτε τον τύπο. Ναι. Άρα λοιπόν ξεκινήσαμε με τον τύπο bit, ο οποίος είναι ο πιο απλός, αλλά επειδή δεν είναι για πραγματικά συστήματα, καλό είναι να μην το χρησιμοποιήσετε καθόλου. Ήταν απλά εισαγωγικά η χρήση του. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε και λέμε το cout, velos, ίσοτε με alpha and ci, or alpha and b, or b and ci. Όλοι οι συνδυασμοί δηλαδή είναι ουσιαστικά το cout. Εδώ πέρα καλό είναι να ακολουθήσουμε στα ονόματα των μεταβλητών. Είναι case sensitive. Τα ονόματα των μεταβλητών μόνο. Τα ονόματα των δεσμευμένων λέξεων, είτε μικρά τα γράψετε είτε κεφαλαία, δεν πειράζει. Αλλά τα ονόματα των μεταβλητών καλό είναι να κρατήσετε το κεφαλαία ή μικρά. Φτιάχνουμε τώρα όλους τους υπόλοιπους συνδυασμούς παρακάτω. Not ci and not a and b. Or, τη δεύτερη παρένθεση. Not ci and a and not b. Κλείνουν οι παρενθέσεις. Or, η τρίτη παρένθεση. ci χωρίς αντιστροφή and not a and not b. Κλείνει ο τρίτος όρος. Or, η τελευταία, a and b and ci, χωρίς πουθενά αντιστροφή. Και τέλος, and στο architecture, α1, και δοκιμάζουμε να κάνουμε μετάφραση. Από πού θα κάνουμε τώρα το στάδιο του compilation. Υπάρχει ολόκληρο μενού, όπως βλέπετε, ναι. Πες μου. Ναι, έχεις δίκιο. B and CI. Έτσι. Τώρα είναι σωστό νομίζω. Ωραία.
Ελπίζω να μην έχουμε κάνει κάτι άλλο λάθος. Μπορεί να υπάρχει λάθος στον ορισμό της βιβλιοθήκης. Αυτό δεν θυμάμαι μόνο απ' έξω. Για να δούμε το compile τι θα βγάλει. Καταρχάς, αυτό το αρχείο δεν το έχει σώσει μέσα στο work directory. Για να δούμε πού βρίσκεται το work directory. Αυτό ήταν το FA. Να το βρήκαμε όμως μέσα. Πρέπει να φτιαχτεί και μία βιβλιοθήκη που ονομάζεται Work για να μπορέσουμε να την χρησιμοποιήσουμε. Υπάρχει ένα λάθος, μας λέει από κάτω. Μάλλον είναι στη βιβλιοθήκη. Για να δούμε. Α1 είναι το όνομα της architecture αυτό, ναι. Μάλλον δεν έκανα, για να δούμε και αποθήκευση, για να ξαναδοκιμάσω τώρα. Τέσσερα errors. Λοιπόν, για να βρούμε ποια λάθη έχουν προκύψει. Το πρώτο είναι βέβαια το λάθος της βιβλιοθήκης. Για να βεβαιωθώ θα ανοίξω έναν κώδικα άλλο, για να δω ακριβώς πώς γράφεται η βιβλιοθήκη και να μην ψάχνουμε ουσιαστικά το όνομα. Για να δούμε από κάποιο παράδειγμα έτοιμο. Λοιπόν, είναι stdlogic κάτω παύλα 1164 all. Αυτό ήταν η παράληψή μου. Για να δούμε λοιπόν. 11logic κάτω παύλα 1164 all. Compile ξανά. Πάλι έχουμε σφάλματα, για να δούμε αυτή τη φορά που πήγαν. Δεν βλέπω όμως να μου επιτρέπει να κάνω save. Έχεις δίκιο, δεν ήταν μέσα στο παράθυρο αυτό, γι' αυτό δεν επέτρεπε. Για να δούμε. Αυτή τη φορά τώρα. Ωραία. Τέλειωσε αυτό. Βλέπετε ότι επειδή δημιούργησα μία βιβλιοθήκη με το όνομα Work, έχει δημιουργηθεί πάνω εδώ στις βιβλιοθήκες μου το όνομα Work. Αυτό πρέπει να κάνω expand και μέσα εδώ θα βρω το FA που είναι το entity που μόλις περιέγραψα. Διπλό κλικ για να αρχίσει η εξομοίωση. Βγαίνουν κάποια παράθυρα. Αυτό που με ενδιαφέρει κυρίως είναι αυτό το παράθυρο αριστερά, όπου βλέπετε να έχω όλα τα σήματά μου, το A, B, C, I, S και C0. Και αυτά είναι εκείνα που θέλω να μπουν στην εξομοίωση. Τα μαρκάρω όλα και με δεξίπληκτρο του ποντικού πατώ Add Wave. Τότε θα δείτε ότι ανοίγει δεξιά ένα πλαίσιο, μέσα στο οποίο έχουν εμφανιστεί τα. Για να δώσω όμως τώρα κάτι με το ανοίγμα του ρολογιού όπως είχα κάνει πριν, πρέπει να δώσω κάποιες εντολές. Θα δώσω γρήγορα κάποιες εντολές που δεν δείχνουν όλους τους συνδυασμούς. Θα το κάνουμε αναλυτικότερα γιατί έχει περάσει η ώρα και δεν προλαβαίνουμε. Μόνο 2-3 συνδυασμούς για να δείτε πώς φτάνει σε επίπεδο εξομοίωσης. Και θα το κάνουμε αναλυτικά το ίδιο ή άλλο παράδειγμα στο επόμενο μάθημα. Για δείτε λοιπόν, έστω ότι θέλω στο α, ή μάλλον ας πούμε στο α ότι θέλω. Προσέξτε παιδιά την εντολή αυτή. Force, κενό, πλην, freeze, κενό, το όνομα του σήματος, α, και ακολουθούν ζεύγοι που λένε στάθμη του σήματος και σε ποια χρονική στιγμή θέλω να πάει σε αυτή τη στάθμη. Καταρχήν λέω να γίνει 0 το σήμα, ξεκινώντας από τα 0 nanosecond. Μετά στα 100 nanosecond, παπάκι 100 nanosecond, να γίνει 1 το σήμα. Δεν θα βάλω άλλο στο πρώτο. Κάνω μόνο το αντίστοιχο για το β
έστω ότι στο β βάζω στα 50 νανοσεκόντ να γίνει 1 και έστω ότι στο CI βάζω στα 70 νανοσεκόντ να γίνει 1, για να βγουν κάποιοι σκόρπιοι ακανόνιστοι συνδυασμοί και απλά να δούμε πώς ολοκληρώνεται η εξομοίωση. Καθόρισα πότε θέλω να αλλάζουν τα σήματα. Μπορώ τώρα πολύ απλά να πω τρέξε την εξομοίωση μέχρι ποια χρονική στιγμή θέλω. Ας πω μέχρι τα 200 νανοσεκόντ. Run 200 NS. Εδώ έχουν βγει τα αποτελέσματα, αλλά για να μπορέσω να τα δω πρέπει να κάνω ένα zoom out σε όλη τη διάρκεια. Υπάρχει κάποιο σφάλμα. Κανονικά θα έπρεπε τα σήματα, οι χρονισμοί τους να σχηματιστούν εδώ, αλλά επειδή έχει περάσει η ώρα θα ξεκινήσουμε από αυτό το σημείο στις επόμενες ασκήσεις πράξης.